Με το νούμερο 30 για την κατηγορία Intercontinental Α είδαμε το Χρήστο Γκουρνέλο. Με το 28 ο Πλάτων Μαρλαφέκας. Με το 55 ο Μάριος Σερλιδάκης. Με το 50 ο Προκόπης. Με το 40 ο Γιάννης Τζίμας. Με το 47 ο Χάρης Βαρούτσος. Με το 42 ο Θανάσης Καραχάλιος. Με το 57 ο Αντώνης Σακέλης. Με το 59 ο Γιάννης Μπαντούνας. Με το 44 ο Ηλιόπουλος. Με το 32 ο Μαϊτός. Με το 29 ο Χρήστος Δούβρης. Με το 39 ο Κορονιός. Με το 43 και την υποστήριξη της ΕΤΕΚΑ ο Παναγιώτης Καϊτατζής. Με το 38 ο Νίκος Ζάχος. Με το 46 ο Νίκος Πηλιχός. Με το 53 ο Ηλίας Αργυρός. Με το 20 ο Δημήτρης Δέγλερης. Με το 34 ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης. Με το 3 ο Νίκος Γκίκας. Εκκίνηση λοιπόν του ημιτελικού αγώνα της κατηγορίας. Μπροστά ο Παναγιώτης Καϊτατζής, ο Νίκος Ζάχος και ο Γιώργος Κορονιός. Ακολουθεί ο Φώτης Μαϊτός, ο Νίκος Πηλιχός, ο Νίκος Γκίκας, ο Δημήτρης Δέγλερης και ο Ηλίας Αργυρός. Λίγο πιο πίσω ο Θανάσης Καραχάλιος. Ενώ όπως είδαμε στο βάθος, ο Γιώργος Ηλιόπουλος είχε κάποιο πρόβλημα στην εκκίνηση και ξεκινάει από την τελευταία θέση. Μπαντούνας, Σερλιδάκης, Σακέλης, ο Γιάννης Τζίμας με το καινούριο του Ital Corse Ital System. Στην πρώτη θέση ο Παναγιώτης Καϊτατζής, σταθερά. Νίκος Ζάχος, τροχό με τροχό. Γιώργος Κορονιός, ο οδηγός από τη Ζάκυνθο, ο οδηγός της BRM στην τρίτη θέση. Ακολουθεί από την Σκουάντρα Ρώσα ο Φώτης Μαϊτός, Νίκος Γκίκας, Πηλιχός, λίγο πιο πίσω. Πολύ έντονος συναγωνισμός. Και εδώ αξίζει να πούμε πως ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης τρέχει με CRG Σύριο, ο Παναγιώτης Καϊτατζής με Τέκνο Παρίλα, ο Νίκος Ζάχος με Top Comer, ο Νίκος Γκίκας με Tony Vortex, ο Γιώργος Κορονιός με BRM Atomic, ο Ηλίας Αργυρός με Beer Little System, ο Δημήτρης Δέγλερης με Tony Vortex, ο Φώτης Μαϊτός με Mari Ital System, ο Γιώργος Ηλιόπουλος με Τέκνο Παρίλα, ο Νίκος Πηλιχός με Bise Fox, ο Γιάννης Μπαντούνας με PRC, το ίδιο με τον Αντώνη Σακέλη, ο Θανάσης Καραχάλιος με Tony Vortex, ο Χάρης Βαρούτσος με Χάζε Παρίλα, ο Μάριος Σερλιδάκης με Ital Corse Ital System, ο Πλάτων Μαρλαφέκας με Beer Little System, ο Γιάννης Τζίμας με Ital Corse Ital System, ο Γιώργος Προκόπης Beer Little System, ο Χρήστος Δούβρης με Beer Little System, ο Χρήστος Γκουρνέλος με Right Rotax. Πίσω στην εξέλιξη του αγώνα που είναι πραγματικά συναρπαστικός, Νίκος Πηλιχός, Δημήτρης Δέγλερης, Ηλίας Αργυρός, Θανάσης Καραχάλιος, άτυχη στιγμή για τον Καραχάλιο και για τον Αργυρό που βγαίνουν εκτός. Τζίμας, Μπαντούνας και Σακέλης. Ο Αντώνης Σακέλης από το πύργο. Προσπαθούν να βάλουν τα κάρτους μπροστά. Ο Θανάσης Καραχάλιος τα καταφέρνει και θα πρέπει όμως να καλύψει την απόσταση που τον χωρίζει από τους υπόλοιπους οδηγούς.
Έντονο συναγωνισμό σε όλες τις θέσεις. Αυτή άλλωστε είναι και η κατηγορία Intercontinental Α, η κατηγορία των έμπειρων οδηγών. Ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης κάνει την επίθεσή του και όπως βλέπουμε περνάει μπροστά από τον Γιάννη Μπαντούνα. Πλησιάζει τον Γιάννη Τζίμα. Γιώργος Κορονιός και Νίκος Γκίκας. Ο Γκίκας απειλεί και περνάει μπροστά από τον οδηγό που έχει έρθει από τη Ζάκυνθο, από τον Γιώργο Κορονιό. Νίκος Πηλιχός, Δημήτρης Δέγκλερης λίγο πιο πίσω. Άλλη μια σημαντική μάχη του αγώνα. Πολύ ωραία μάχη λοιπόν. Νίκος Πηλιχός, Δημήτρης Δέγκλερης. Ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης έχει ήδη περάσει αρκετούς οδηγούς και καλύπτει όλο ένα το χρόνο που έχασε στην εκκίνηση. Ο οδηγός της CRG είναι από τους κορυφαίους οδηγούς της κατηγορίας και θα κάνει ό,τι καλύτερο για να φτάσει στις πρώτες θέσεις. Μάριος Ερλιδάκης μπροστά από τον Μπαντούνα με το καινούριο του Ital Corse Ital System. Ακολουθεί ο Βαρούτσος που απειλείται από τον Αντώνη Σακέλη. Έντονες μάχες σε όλες τις θέσεις και η αδρεναλίνη στην κορυφή. Προσπέρασμα του Βαρούτσου. Που βρίσκεται τώρα πίσω από τον Μάριο Σερλιδάκη. Εν τω μεταξύ, λίγο πιο μπροστά, πίσω από το μαϊτό, βρίσκεται ο Νίκος Γκίκας. Και ο Γιώργος Κορονιός ακολουθεί. Η μάχη είναι επίσης πολύ έντονη ανάμεσα στον Χρήστο Γκουρνέλο που βρίσκεται μπροστά από τον Πλάτωνα Μαρλαφέκα με το 28. Κόντρα για τους οδηγούς από την Πάτρα. Εποφελείται ένας ακόμα οδηγός από την Πάτρα, ο Προκόπης, ο οποίος περνάει μπροστά τους. Προκόπης, Μαρλαφέκας και Χρήστος Γκουρνέλος.
όλοι τους πρωταγωνιστές στον ημιτελικό αγώνα της κατηγορίας Intercontinental Α. Και ενώ τίποτα δεν έχει αλλάξει στις πρώτες θέσεις, ο Γιώργος Ηλιόπουλος προσπαθεί να καλύψει το χρόνο. Ήταν πραγματικά άτυχος ο οδηγός της Τέκνο. Παναγιώτης Καϊτατζής, Νίκος Ζάχος οδηγώντας υποδειγματικά. Δεν θα ρισκάρουν πολύ στον ημιτελικό αγώνα, αφού αυτό που ενδιαφέρει είναι η εκκίνηση του τελικού. Γιάννης Τζίμας μπροστά από τον Σερλιδάκη. Αντώνης Ακέλης μπροστά από τον Γιάννη Μπαντούνα. Γιάννης Τζίμας με το νούμερο 40. Με το νέο του Ιταλ Κόρσε που προέρχεται από τον μεγαλύτερο βελτιωτή σασί στον κόσμο. Αντώνης Ακέλης απειλεί το Μάριο Σερλιδάκη. Λίγο πιο πίσω ο Προκόπης κάνει έναν πολύ δυνατό αγώνα, είναι μπροστά από τον Μαρλαφέκα, ενώ ο Ηλιόπουλος απειλεί τον Χρήστο Κουρνέλο. Άτυχη στιγμή είδαμε για τον Νίκο Πηλιχό, προσπαθεί να βάλει και πάλι το κάρτ μπροστά. Παναγιώτης Καϊτατζής, Νίκος Ζάχος. Στην τρίτη θέση έχει περάσει ο Νίκος Γκίκας. Η σημαία του τερματισμού θα βρει τον Παναγιώτη Καϊτατζή στην πρώτη θέση, τον Νίκο Ζάχο στη δεύτερη, τον Νίκο Γκίκα στη τρίτη και ακολουθούν ο Δημήτρης Δέκλερης, ο Γιώργος Κορονιός, ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης, ο Φώτης Μαϊτός, ο Γιάννης Τζίμας, ο Μάριος Σερλιδάκης, ο Αντώνης Ακέλης, ο Γιάννης Μπαντούνας, ο Γιώργος Προκόπης, ο Πλάτος Μαρλαφέκας και ο Χρήστος Γκουρνέλος, ο Χρήστος Δούβρης και ο Γιώργος Ηλιόπουλος. Εγκατέλειψε ο Θανάσης Καραχάτης, ο Νίκος Πηλιχός, ο Χάρης Βαρούτσος και ο Ηλίας Αργυρός. Εκκίνηση όμως του δεύτερου σκέλους του τελικού αγώνα της κατηγορίας Intercontinental Α με μια πολύ ωραία εκκίνηση από τον Γιώργο Κορονιό. Πίσω του ο Φώτης Μαϊτός ξεκίνησε επίσης πολύ καλά. Ακολουθεί ο Νίκος Ζάχος. Ενώ ο Παναγιώτης Καϊτατζής, γνωρίζοντας ότι ο Νίκος Γκίκας είναι στη δεύτερη θέση, κοιτάζει με αγωνία πίσω του. Παναγιώτης Καϊτατζής, Νίκος Γκίκας, Φώτης Μαϊτός, Κορονιός, Ζάχος, Μπαϊρακτάρης.
Επίθεση από τον Φώτη Μαϊτό στον Κορονιό από τη Ζάκυνθο. Πίσω από τον Αντώνη Μπαϊρακτάρη βρίσκεται ο Δημήτρης Δέγλερης. Ο Μαϊτός τα καταφέρνει, περνάει μπροστά από τον Γιώργο Κορονιό. Επίθεση θα κάνει και ο Νίκος Ζάχος σε λίγο. Γιώργος Προκόπης. Τάκης Καϊδατζής, Νίκος Γκίκας, Μαϊτός, Ζάχος, Δέγλερης, Μπαϊρακτάρης, Καραχάλιος, Τζίμας. Τα καρτ δεν έχουν ξεχωρίσει ακόμα. Ο συναγωνισμός είναι έντονος σε όλες τις θέσεις. Τάκης Καϊτατζής στην πρώτη θέση. Νίκος Γκίκας στη δεύτερη. Δύο πολύ δυνατοί οδηγοί. Έχουν ήδη απομακρυνθεί λιγάκι από τον Φώτη Μαϊτό, που επίσης είναι πάρα πολύ δυνατός. Νίκος Ζάχος. Πίσω του ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης. Δημήτρης Δέγλερης με το 20. Θανάσης Καραχάλιος έχοντας πίσω του τον Γιάννη Τζίμα. Αντώνης Ακέλης από τον Πύργο με το 57 απειλείται από τον Χάρη Βαρούτσο. Ο Νίκος Πηλιχός έκανε την επίθεσή του. Πίσω του ο Γιώργος Ηλιόπουλος. Νίκος Γκίκας, Φώτης Μαϊτός, Ζάχος και Μπαϊρακτάρης, που ξεκινώντας από πίσω έχει φτάσει πολύ κοντά στην πρώτη θέση. Ο Βαρούτσος εγκαταλείπει. Καραχάλιος μπροστά από τον Τζίμα. Σακέλης, Πηλιχός, Γιώργος Ηλιόπουλος. Ο Χρήστος Γκουρνέλος επίσης έχει εγκαταλείψει τον αγώνα.
Πολύ ωραίες μάχες γίνονται σε όλες τις θέσεις. Καραχάλιος, Γκίκας, Δέγκλερης, Αντώνης Ακέλης, Νίκος Πηλιχός, λίγο πιο πίσω. Φώτης Μαϊτός, Ζάχος και Αντώνης Μπαϊρακτάρης. Νίκος Γκίκας στη δεύτερη θέση του αγώνα, πίσω από τον Παναγιώτη Καϊτατζή που προηγείται. Μαϊτός, Ζάχος και Μπαϊρακτάρης. Θανάσης Καραχάλιος μπροστά από τον Γιάννη Τζίμα. Δημήτρης Δέγκλερης. Πάντα μπροστά ο Παναγιώτης Καϊτατζής. Νίκος Γκίκας πίσω του. Μαϊτός, Ζάχος και Μπαϊρακτάρης. Ενώ ο Παναγιώτης Καϊτατζής πλησιάζει να ντουμπλάρει τον Δούβρη με το 29. Με τη σειρά του ντουμπλάρει και ο Νίκος Γκίκας. Μαϊτός, Ζάχος και Μπαϊρακτάρης. Μια διαρκής μάχη όπως βλέπουμε από την αρχή του σκέλους. Πίσω τους Καραχάλιος, Τζίμας και Δέγλερης, ο Νίκος Πηλιχός, ο Ηλιόπουλος, ο Ηλίας Αργυρός μπροστά από τον Αντώνη Σακέλη. Μαϊτός, Ζάχος, Μπαϊρακτάρης. Για άλλη μια φορά έχουν μόλις ντουμπλάρει τον Χρήστο Δούβρη.
Καραχάλιος και Τζίμας. Έντονος συναγωνισμός, πολύ ωραίες μάχες. Αντώνης Ακέλης με το 57. Ακολουθεί ο Γιάννης Μπαντούνας, ενώ λίγο πιο πίσω η μάχη είναι έντονη για τον Πλάτωνα Μαρλαφέκα και τον Γιώργο Προκόπη. Χάρης Βαρούτσος, προφανώς με κάποιο μηχανικό πρόβλημα. Τάκης Καϊτατζής, ο Νίκος Γκίκας που κάνει την επίθεσή του. Εντυπωσιακή η μάχη για την πρώτη θέση ανάμεσα στον Καϊτατζή και στον Γκίκα. Σημαία τερματισμού που θα τους βρει στην πρώτη και δεύτερη θέση αντίστοιχα. Θα ακολουθήσει ο Φώτης Μαϊτός, ο Νίκος Ζάχος, ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης, ο Θανάσης Καραχάλιος, ο Γιάννης Τζίμας, ο Δημήτρης Δέγλερης, ο Γιώργος Ηλιόπουλος. Πίσω του ο Νίκος Πηλιχός, ο Αργυρός, ο Σακέλης, ο Μπαντούνας, ο Μαρλαφέκας, ο Προκόπης, ο Χρήστος Δούβρης και ο Χάρης Βαρούτσος, ενώ ο Γιώργος Κορονιός, ο Μάριος Ερλιδάκης και ο Χρήστος Κουρνέλος εγκατέλειψαν. Συγχαρητήρια σε όλους για έναν πολύ ωραίο αγώνα. Ο πανηγυρισμός είναι για τον Παναγιώτη Καϊτατζή. Εκεί πάλεψα με τον Μαϊτό και τον Μπαϊρακτάρη και κατέληξα τέταρτος. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία και καλή δύναμη για αύριο. Ευχαριστώ. Αντώνη, πες μας δυο λόγια για το δικό σου αγώνα. Το πρώτο σκέλος ήταν λιγάκι δύσκολο, δηλαδή ήταν πάρα πολύ δύσκολο.
γιατί είχαμε ένα πρόβλημα στην εκκίνηση και χρειάστηκε να ξεκινήσουμε τελευταίοι. Μετά τερμάτισα στον ημιτελικό έκτος από 20ος. Τώρα στην εκκίνηση, εντάξει, υπήρχε κάποιος φόβος λόγω χιλιόμετρων και αυτά, αλλά στην εκκίνηση ξεκίνησα στην ΚΑΠΑ 1 έβδομος, αλλά μετά τερμάτισα πίσω από τον Νίκο 5ος και εντάξει, είναι καλά. Περνάμε στο δεύτερο τελικό της κατηγορίας. Στιγμιότυπα από την παρουσίαση των οδηγών. Με το 3 ο Νίκος Γκίκας. Αργά παιδιά εσείς για να μπορέσουν να πάρουν όλοι μπρος. Νίκο. Παναγιώτης Καϊτατζής. Αργά γιατί εξαφανίζονται πίσω. Με το 43 και την υποστήριξη της ΕΤΕΚΑ. 2 λεπτά. Φώτης Μαϊτός με το 32. Με το 38 ο Νίκος Ζάχος. Με το 34 ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης. Με το 40 ο Γιάννης Τζίμας. Με το 42 ο Θανάσης Καραχάλιος. Με το 44 ο Γιώργος Ηλιόπουλος. Με το 20 ο Δημήτρης Δέγλερης. Με το 46 ο Νίκος Πηλιχός. Με το 53 ο Ηλίας Αργυρός. Με το 59 ο Γιάννης Μπαντούνας. Με το 55 ο Μάριος Ερλιδάκης. Με το 47 ο Χάρης Βαρούτσος. Με το 50 ο Γιώργος Προκόπης. Ο Αντώνης Ακέλης με το 57. Με το 30 ο Χρήστος Γκουρνέλος. Με το 29 ο Χρήστος Δούβρης. Με το 28 ο Πλάτων Μαρλαφέκας. Εκκίνηση για την κατηγορία. Πολύ καλή εκκίνηση για τον Φώτη Μαϊτό. Ακολουθεί ο Καϊτατζής και στην τρίτη θέση ο Νίκος Γκίκας. Πίσω του Μπαϊρακτάρης. Άτυχη στιγμή για τον Παναγιώτη Καϊτατζή. Θα το ξαναδούμε από άλλη γωνία. Άτυχη στιγμή και για τον Φώτη Μαϊτό. Θα προσπαθήσει παρόλα αυτά να βάλει το κάρτ του μπροστά. Ελεύθερο το πεδίο για τον Νίκο Γκίκα στην πρώτη θέση. Ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης κάνει την επίθεση του και περνάει εκείνος με τη σειρά του. Ακολουθεί ο Νίκος Ζάχος. Ο Γιάννης Τζίμας. Ο Δημήτρης Δέγλερης. Καραχάλιος πίσω του. Νίκος Πηλιχός και Γιώργος Ηλιόπουλος. Και λίγο πιο πίσω Αργυρός, Μπαντούνας, Κορονιός, Ακέλης, Βαρούτσος, ο Καϊτατζής που ξεκινάει από το τέλος, ο Γιώργος Προκόπης και ο Γκουρνέλος. Τρομερή μάχη στην κατηγορία. Φώτης Μαϊτός αρκετά μπροστά. Και ο Αλιτάρχης του δίνει είσοδο στα πιτς.
Αντώνης Μπαϊρακτάρης μετά από πολύ καιρό στην πρώτη θέση. Ζάχος μπροστά από τον Γκίκα. Ακολουθεί ο Δέγλερης, ο Τζίμας και ο Καραχάλιος. Πολύ ωραίος συναγωνισμός. Πυλιχός, Ηλιόπουλος, πάρα πολλοί κόσμος, όλοι παρακολουθούν με μεγάλο ενδιαφέρον την εξέλιξη της κατηγορίας. Αργυρός, Κορονιός, Μπαντούνας, Αντώνης Σακέλης και ο Καϊτατζής. Που μόλις πέρασε μπροστά από τον Αντώνη το Σακέλη. Και από τον Μπαντούνα. Γυρίζει ο Αργυρός. Κορονιός μπροστά. Πλησιάζει ο Καϊτατζής. Άτυχη στιγμή και για τον Κορονιό και για τον Καϊτατζή. Προκόπης πίσω από τον Γκουρνέλο. Λίγο πιο πίσω. Μάριος Σερλιδάκης. Ο Πλάτων Μαρλαφέκας λίγο πιο πίσω με κάποιο μάλλον μηχανικό πρόβλημα. Νίκος Γκίκας στην τρίτη θέση, Δέγλερης, Τζίμας, Καραχάλιος και Γιώργος Ηλιόπουλος. Όλοι τους είναι κορυφαίοι οδηγοί και πραγματικά είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Άσχετα με τη θέση που κατέλαβαν στο τέλος, το θέαμα ήταν καταπληκτικό. Ένας από τους ωραιότερους αγώνες ομολογουμένως που έχουμε δει από τότε που ξεκινήσαμε να παρακολουθούμε κάρτ. Με το 59 ο Γιάννης Μπαντούνας απειλείται από το Σακέλη. Ακολουθεί ο Χάρης Βαρούτσος. Βλέπουμε ότι ο συναγωνισμός είναι πολύ έντονος σε όλες τις θέσεις. Τζίμας, Καραχάλιος και Γιώργος Ηλιόπουλος. Νίκος Πυλιχός. Μπαντούνας και Σακέλης. Άλλη μία σκληρή μάχη. Επίθεση κάνει ο Αντώνης Σακέλης. Βαρούτσος στον τροχό του. Χρήστος Γκουρνέλος. Γιώργος Προκόπης. Μαϊτός.
Μάριος Ερλιδάκης και ο Παναγιώτης Καϊτατζής, από τις λίγες φορές που εγκαταλείπει την πίστα πριν τελειώσει ο αγώνας. Συνήθως φεύγει τελευταίος με την κάρο σημαία στο χέρι. Αυτά έχει όμως το καρτ. Πλάτων Μαρλαφέκας με την υποστήριξη του εργοστασίου Λουξ. Νέα εξέλιξη στον αγώνα, πλησιάζει να ντουμπλάρει ο Νίκος Ζάχος, τον ακολουθεί ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης και ο Νίκος Γκίκας. Πολύ ωραίες μάχες στην Intercontinental Α. Κορυφαίοι οδηγοί, κορυφαίες επιδόσεις στην πίστα της Καλαμάτας στον δεύτερο πρωταθληματικό αγώνα. Λίγο πιο πίσω ο Δημήτρης Δέγλερης. Καραχάλιος μπροστά από τον Τζίμα. Γιώργος Ηλιόπουλος και Νίκος Πηλιχός. Αντώνης Ακέλης, Μπαντούνας και Βαρούτσος, άλλη μια μάχη που συνεχίζεται. Χρήστος Γκουρνέλος. Ενώ ο Μαϊτός ντουμπλάρισε τον Προκόπη. Μάριος Ερλιδάκης με το 55 με την υποστήριξη της Μπαλάου Φελάς. Με το καινούριο του καρτ. Το Ital Corse Ital System, ίδιο με το Γιάννη Τζίμα. Επίθεση Αντώνη Μπαϊρακτάρη. Και περνάει για άλλη μια φορά στην πρώτη θέση. Νίκος Ζάχος στη δεύτερη θέση.
Νίκος Γκίκας στην τρίτη. Μία μάχη που ξεκίνησε από την αρχή του σκέλους και όπως φαίνεται δεν θα σταματήσει πριν πέσει η σημαία του τερματισμού. Καθώς πλησιάζουμε στον τελευταίο γύρο, να μιλήσουμε για την βαθμολογία όπως διαμορφώνεται σύμφωνα με τα αποτελέσματα και των αγώνων που παρακολουθούμε. Μέχρι στιγμής ο Παναγιώτης Καϊτατζής προηγείται με 45 βαθμούς, ο Αντώνης Μπαϊρακτάρης ακολουθεί με 31 ισοβαθμώντας με τον Νίκο Ζάχο. Έναν βαθμό πίσω βρίσκεται ο Νίκος Γκίκας. Ο Γιώργος Ηλιόπουλος έχει 25 βαθμούς και ισοβαθμεί με τον Γιάννη Τζίμα. Ο Φώτης Μαϊτός έχει 24 βαθμούς, ο Θανάσης Καραχάλιος 20, ο Γιώργος Κορονιός 19, ο Δημήτρης Δέγκλερης 17, 12 βαθμούς έχει ο Γιώργος Πετρόπουλος και ο Νίκος Πηλιχός και ακολουθούν ο Χάρης Βαρούτσος με 9, ο Αντώνης Ακέλης με 6, ο Δημήτρης Κεφαλάς με 4 βαθμούς, ο Άγγελος Αγγελόπουλος με 4 βαθμούς και ο Χρήστος Μπουνέλος με 3. 2 βαθμούς έχουν ο Ηλίας Αργυρός και ο Πλάτων Μαρλαφέκας, ενώ από έναν βαθμό έχουν ο Στέλιος Διαμαντίδης και ο Γιώργος Προκόπης. Πάρα πολλά πράγματα λοιπόν θα κριθούν στον επόμενο αγώνα, στον αγώνα των Σερών. Σημαία τερματισμού. Αντώνης Μπαϊρακτάρης στην πρώτη θέση, Νίκος Ζάχος στη δεύτερη, Νίκος Γκίκας στην τρίτη. Δέγκλερης, Καραχάλιος, Τζίμας και Ηλιόπουλος ακολουθούν. Πίσω τους ο Σακέλης, ο Μπαντούνας, ο Γκουρνέλος, ο Φώτης Μαϊτός, ο Γιώργος Προκόπης, ο Νίκος Πηλιχός, ο Χάρης Βαρούτσος, ο Πλάτων Μαρλαφέκας. Άτυχοι ο Γιώργος Κορονιός, ο Ηλίας Αργυρός και ο Παναγιώτης Καϊτατζής, καθώς επίσης και ο Δούβρης, ο Πετρόπουλος και ο Σερλιδάκης. Συγχαρητήρια αξίζουν σε κάθε έναν από τους οδηγούς της κατηγορίας και φυσικά στον Αντώνη Μπαϊρακτάρη που μετά από τόσο καιρό πραγματικά έδωσε τον καλύτερο του εαυτό και τερμάτισε στην πρώτη θέση. Ένας πολύ ωραίος αγώνας, συγχαρητήρια και πάλι στην κορυφή, Αντώνη Μπαϊρακτάρη. Πες μας 2 λόγια. Η κορυφή πάντα είναι πολύ καλή και έχω πολλά χρόνια να τη γευτώ. Ήταν κάτι που δεν το περίμενα και μου ήρθε πολύ ξαφνικό. Ο συναγωνισμός ήταν πάρα πολύ καλός και πολύ τίμιος. Δηλαδή, άτομα που πρέπει να είναι μπροστά ήτανε και παίξανε πολύ καθαρά για τη θέση τους. Δηλαδή, δεν υπήρχαν κλεισίματα, χτυπήματα και τα σχετικά. Τώρα θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα μου, τον Παντελή τον Μπαϊρακτάρη, τον νονό μου, τον Στάθη τον Ευαγγελίο που με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και έχουν αγωνιστεί πάρα πολύ για μένα. Και γενικώς είναι αυτοί οι αφανείς ήρωες του απ' έξω. Δηλαδή, όσα και να κάνουμε εμείς, αυτοί κάνουν τα περισσότερα. Πάντα επιτυχίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο μετά έναν πολύ σκληρό αγώνα, κοντά μου ο Γιάννη Τζίμας. Γιάννη, πες μας 2 λόγια για τον αγώνα. Ναι, πρώτα απ' όλα ο αγώνας ήταν καλός. Να πω κάτι για μένα πρώτα. Είχα να κάνω προπόνηση και αγώνα από το πρώτο πρωταθληματικό που έγινε στον Άγιο Κοσμά. Φέραμε κάτι καινούργια πράγματα εδώ. Αντιπρόσωπος είναι ο Παπακοσταντίνου και ο Τζερανίδης. Τα σασί λέγονται Ital Corse. Και τελευταία στιγμή μας ήρθαν από Ιταλία και προσπαθήσαμε να τα στήσουμε για να τρέξουμε. Τώρα πιστεύω ότι φτάσαμε σε ένα σημείο και μπορέσαμε και παίξαμε στον αγώνα. Και στον άλλο εύχομαι να πάμε και καλύτερα. Τώρα όσο για τον αγώνα είχε πολύ συναγωνισμό. Έχουν βγει πάρα πολύ καλοί οδηγοί, η καινούρια γενιά. Εγώ πιστεύω πως το δώσε τόπο στα νιάτα, αλλά και εγώ κάνω το παιχνίδι μου εδώ μέσα για δική μου ευχαρίστηση. Το καλό ήταν ότι δεν γίνανε τίποτα σοβαρά ατυχήματα. Αυτά πάντα να λείπουν από το χώρο αυτό. Και πιστεύω το άθλημα αυτό να πάει ακόμα πιο ψηλά.
πολύ σκληρός αγώνας και για σένα, Θανάση Καραχάλιο. Πες μας 2 λόγια για τον αγώνα σου και πώς θα πήγες. Είμαι πολύ ικανοποιημένος από την προσωπική μου απόδοση. Ας μην ξεχνά κανείς ότι εγώ σε ηλικία είμαι μεγαλύτερος από 30 ετών. Και ήταν πολύ σκληρός ο αγώνας, ο ανταγωνισμός ήταν έντονος, οι καιρικές συνθήκες πολύ δύσκολες, με πάρα πολύ ζέστη. Ήταν καλά. Πιστεύω για τα δικά μου δεδομένα ότι είχα μια αρκετά καλή απόδοση και είμαι πολύ ικανοποιημένος. Από την 5η θέση που τερμάτισα σήμερα, έκτη ήταν η χθεσινή θέση. Μια μακρόχρονη πορεία στο καρτ και τις ευχαριστίες και τις προσωπικές μας στον Δημήτρη Αθανασέκο. Πες μας 2 λόγια για το πώς έχεις δει το καρτ, την εξέλιξή του, αλλά και τον τελευταίο αγώνα. Σε ό,τι αφορά την εξέλιξη του καρτ, φέτος έχει γίνει μια προσπάθεια από την Επιτροπή Καρτ να μπορέσουμε να διευκολύνουμε τα πράγματα στους αγώνες. Έχουμε δεχτεί στην Επιτροπή Καρτ πολλούς εκπροσώπους από το ΣΟΑΚ, έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά, πιστεύω ότι δεν πρέπει να έχουν παράπονο. Σε ό,τι αφορά τη διαδικασία του σημερινού αγώνα, ο αγώνας ήταν πάρα πολύ καλός, είχε συναγωνισμό. Εκείνο που έχω να πω για το σημερινό αγώνα, μάλλον για την όλη ιστορία του πώς ο ΣΟΑΚ παρουσιάζεται στους αγώνες, είναι το ότι περιμένω να αντιμετωπίζει τα πράγματα με μεγαλύτερη κατανόηση και όχι παρορμητισμό. Γιατί πολλές φορές δημιουργείται θλίψη σε παλιά στελέχη. Ένα τέτοιο κομμάτι θλίψης υπάρχει και σε μένα. Πιστεύω ότι ο ΣΟΑΚ θα αναθεωρήσει κάποια πράγματα πολύ σύντομα. Κατά τα άλλα, αυτή η πίστα είναι καταπληκτική και ο αγώνας ήταν καταπληκτικός. Συγχαρητήρια σε αυτούς που κερδίσανε, συγχαρητήρια σε αυτούς που διεκδικήσαν την νίκη.